Hello guys, μου Faria Night και σήμερα επιτέλους επιστρέψαμε και θα παίξουμε Baldi Basics Classic. Ναι, το Endless Mode δεν το έχω παίξει, επειδή το είχα κάνει εκεί πέρα, όταν το κατάλαβα το έβγαλα. Εδώ πέρα δεν ολοκληρώσω ποτέ το Story Mode. Δεν ξέρω, δεν μπορώ τόσο εύκολα. Γεια σου και σε σένα. Ξεκινάμε πλέον από εδώ. Μειών 4. Αυτά δεν τα μαθαίνουμε στο σχολείο, οπότε αυτό είναι καλύτερος τρόπος για να μάθεις μαθηματικά. Πώς όλα περπατάει έτσι. Μειών 4. Αυτά. 1839, τέλος πάντων. Τι λες ρε, σωστό ήταν, άντε. Το κάναμε στο κομπιουτεράκι. Δεν εννοούσα κομπιουτεράκι, τίποτα. Πάμε. Πρέπει να πηγαίνουμε πάντα από εδώ. Μπες εδώ μέσα και κρύψου. Μας είδε ο άλλος. Με είδε ο διευθυντής. Το πάρω. Ωραία. 8 μειών 1, 7. 9 και 7, 16. 0. Sorry, Baldi. Τώρα 6 βάλε μπρος. Αμάν. Είναι κοντά. Όχι playtime μόνο. Όχι αυτή τώρα. Που είναι νάτι. Να το σπάσει. Γιατί είπα νάτι. Βάλει την καράφλα. Βλέπεις. Σίγουρα βρε τελέ μου. Ούψ. Δεν μπόρεσε να έρθεις. Πού πάω ρε. Χάνω χρόνο. Πάμε στο καλό το μέρος. Να αγοράσουμε καλά πραγματάκια. Θα το κρατήσω, δεν θα χαλάσω για επεισόδιο. Gotta sweep, sweep, sweep. Δεν θέλω να έρθω εδώ μέσα. Αν πείτε ρε για χίχη και όλα αυτά. Θέλω να φτάσω σε ένα άλλο μέρος. Όχι. Ναι, είσαι καλός πάλι. Όχι, δεν το πάρεις. 6 και 6, 12. Wow! 5 μείον 1, 4, 0. Άντε ρε, σωστό ήταν. Άντε στο καλό σου. I see you, friend. Αμάν, εδώ μεριά. I see you, friend. Hello, friend. I have lost you. I don't like that. Ούτε εμένα μ' αρέσει το surprise, αλλά τώρα τέλος πάντων τρέξει όσο θες. Ωραία, μπράβο. Είναι καλό παιδί. Αμάν.
Τι δεν έχει σκοτώ. Gotta sweep. Τι... Νίκη μέσα. Πάμε. Τι έχουμε μας βάλει. Όχι. Δεν θα έρθει, δεν θέλω να παίξω μαζί σου. Playtime. Όχι. Πάλι καλά έφυγε. Τι θέλει ο καράφλας. Καράφλας φαλάκρα. Πάμε. Θέλω να τον χάσω. Δεν με έχει δει. Έχουμε όλα τα πράγματα. Δεν ακούγεται τόσο δυνατά ο χάραξ. Είναι μακριά. Ωραία. Μετά από αυτό το βιβλίο αρχίζει το κακό. 5 και 3, 8. Γιατί πρέπει να έχεις κάθε απάντηση αυτό. Αλλά στο τέτοιο το άλλο, στο Endless Mode, μου είχε βγει όλα σωστά τα άλλα. Δεν υπήρχε αυτή. Και έγραφε ένα μήνυμα seems like και τίποτα άλλο. Αυτό. Δεν το ξέρω μπάλι την καράφλα. Πόσο γρήγορος είναι. Αμάν. Δεν είναι τόσο γρήγορος. Ωραία, πάμε, τρέξε. Sweep. I hunt people for all eternity. Sweep. Πες ό,τι θες. Δεν με νοιάζει. Gotta sweep. Άρε με τρόφιξε. Μπάλτι. Μη. Άιντε. Δεν με νοιάζει. Ωραία, μπει σόδα. Επίτηδες. Επίτηδες είναι αυτό, στημένο. Συνεννοημένοι είστε όλοι με τον Μπάλντι. Και ο διευθυντής δεν τον βλέπει που θέλει να χτυπήσει τον μαθητή. Βέβαια θα μου πεις έτσι έκανε στα παλιά σχολεία που ήτανε σωστό. Ρε, σοβαρά τώρα. Από πότε επιτρέπεται αυτό? Αυτό είναι jumpscare. Περίμενα λίγο, αλλά δεν γινόταν αυτό. Γιατί? Το είχα πάει καλά. Στο καλό. Εσύ καράφλα, άντε στο καλό σου μέσα. Βλάκα Μπάλντι. Ευχαριστώ. Κάτσα. Μπάλντι γυρίζει ολόκληρος και στο φωγγινάει περίεργα. Τι εννοείς?
Now it's time for everybody's favorite subject. Γιατί Math. πάλι Answer the right job. That's right. Problem 2. I can't believe it. Γιατί You're σχολείο δεν μας τα μαθαίνουν αυτά. Problem Γιατί 3 job. That's right. you are not right, but You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. σοβαρά. Αυτό είναι. Θα στο βάλω, ξέρεις πού, θα στο βάλω στο στόμα σου. Για να σταματήσει να χτυπάς τον θάρακά σου, γι' αυτό. Problem 1. 7 plus 9 equals... Όπα, πήγαινε πάει να γίνει βλακεία. Good one. Problem 2. Πολύ δύσκολο μιλάμε. Right job. Α, That's right. ωραία παιδιά. 3. Αφού το κάνουμε κανονικά, θα πούμε λίγο σωστότερα. Times equals... Ξέρετε πως πρέπει να είναι, να βάλουμε πρώτα τον πρώτο αριθμό και όλους αυτούς και μετά να βάλουμε και τη δεύτερη φορά και να τα προσθέσουμε. Οπότε κάνουμε παύση το βίντεο. Ωραία παιδιά, το βρήκα και είναι αυτός. Τι κάνω, τι κάνω ρε φίλε. Τι κάνω. Δεν μας το χωράει. Είναι πολύ ακόμα. Τέλος πάντων. Γάρα αφού έξω σου τρέξε. Όχι! Τι tension. Detention for you. Όχι. You learn. Ρε, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Άσε με ήσυχο ρε μπαλντί. Εντάξει, είναι πώς ακόμα. Τον θέλω να έρθει. Μαν. Τι! Το είδατε αυτό έτσι. I see you. Friend. Όχι. Γιατί δεν δουλεύει. Δεν δουλεύει. Γιατί δεν δουλεύει, συγγνώμη τώρα. Γιατί δεν δούλευε. Το παντούσα 1 εκατομμύριο φορές. Και δεν δούλευε. Δεν με νοιάζει. Σπαστική μπάλτη. Δεν με νοιάζει. Θα σου βάλω μιούτ τώρα. Μιούτ. Άιντε για να μάθεις.
Του έβαλα μιούτ, παιδιά. 3-5-2. 2-6. Μπαμπαμπούι -4. Σίγουρα του έβαλα μιούτ. Τώρα τους παίζουμε με αυτή φωνή. Δεν ακούω τώρα εγώ πιστεύω. Problem 1. 3 minus 2 equals. Δεν ξέρω. Ένα μήπως. You're doing fantastic. Δεν ξέρω. Problem 2, good one. Problem 3. Του καλός. Παντέ. No running in the hall. Πώς. 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Ποτέ. Τι, όχι. I am coming, ready or not, here I come. Θέλω να κάνουμε γύρω-γύρω. I see you, friend. I have lost you. I don't like that. Δεν με νοιάζει, ξέρεις. Τι είναι αυτό? Το ακούτε? Περιμένετε λίγο, το ακούστε αυτό, έτσι. Δεν ήμουν ο μόνος. Περίεργο. Σχολικά φασόλια μόνο. Δεν θέλω. Δεν θέλω σχολικά φασόλια, ρε. Δεν θέλω. Όχι. Σε μένα πάλι. I am coming, ready or not, here I come. Έλα. First prize. Looks like it's sweeping time. Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Right now. Help you mess up. 1, 2, First prize δεν έρχεται. 3, 4. No running in the halls. Δεν 30 έρχεται. seconds. Detention for you. When will you learn? I see you. I am coming. Ready or not, here I come. Με τρόμαξε, ρε, στο καλό της. Ουφ. No escaping detention in the halls. 45 seconds. Detention for you. You should know better. Ρε φίλε. Σοβαρά. Έχουμε χάσει. Να επιβιώσω, ρε παιδιά, σίγουρα μιλάμε. Δεν γίνεται. Έτσι καλώς έχω κλειδωθεί εκεί μέσα.
Ναι, σταμάτησε καράφλα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο για σήμερα έχει φτάσει 20 λεπτά. Λεφτά, ναι, σίγουρα. Μάνι, ναι. Λεπτά. Αν θέλετε να το συνεχίσουμε, πρέπει να φτάσει αυτό το πράγμα τα 50 likes. Αλλιώς όχι άλλο με τον καράφλα. Γιατί ακόμα δεν τελείωσαν τα σχόλια. Πάλι θα ξαναρχίσουνε. Έλεος πια. Άντε. Bye guys.